Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο με Minecraft. Κοιτάξτε, τώρα ραδιάζει. Κοιτάξτε, πάμε εδώ πάνω. Κλείνουμε. Εδώ είναι που προβολά, που είναι τόξα. Τώρα παιδιά, θέλουμε να πετύχουμε το μπεμπένι, δεν μπορούσε. Τώρα παιδιά, κοιτάξτε παιδιά από μέσα, εδώ είναι η πισίνα μου. Να προσπαθήσω μπορεί να πηδάνω. Και κοίτα τι έχω βρει που έκανα τόσες μέρες να το βρω αυτά τα πράγματα. Κοιτάξτε όλα αυτά. Είχε μπει χωρίς διάρκεια και μετά μπήκε. Και κοιτάξτε, έχω ένα τέτοιο που κοιτάξτε. Κοιτάξτε, έχω φορά ένα καπέλο και αντέχω πολύ. Μπορώ να αντέξω μέχρι αύριο. Έτσι. Και εδώ. Και εδώ. Και